Γεια σας παιδιά! Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε, μπορείτε να το πείτε όπως θέλετε, μπορείτε να το πείτε μαθητές για κλάματα ή τύποι μαθητών. Το κλείψω από εδώ, θα μας κάνει τέτοιο το YouTube. Τύποι μαθητών βασικά. Ναι, τύποι μαθητών στο σχολείο και στην τάξη, ξέρω εγώ. Καλά, λογικά στο σχολείο θα είναι, δεν θα είναι και κάπου αλλού. Αυτό ρε παιδί μου, καταλάβατε νομίζω οι περισσότεροι. Εγώ θα είμαι η δασκάλα και η Φιδαλία θα είναι τύποι μαθητών. Λοιπόν, εγώ θα βάλω μαθήτρια. Θα κάνω μόνο κορίτσια. Ωραία. Εγώ θα κάνω teacher. Σε φάση γιατί βάζουν ονόματα κάπου. Για να φαίνεται, να βλέπουν τα παιδιά. Λοιπόν... Είδατε παιδιά, πάντα σας σκέφτεται. Πάντα σας σκέφτομαι παιδιά, δεν γίνεται. Δεν μου βάζει όνομα, δεν ξέρω γιατί, δεν με αφήνει. Ωραία, όχι, δεν πειράζει. Μάλλον εγώ δεν θα έχω όνομα. Δεν πειράζει, δεν πτωούμαστε. Λοιπόν, απλά θα με βλέπετε και θα λέτε ότι είμαι δασκάλα. Αρχίζουμε. Λοιπόν, βάζω pause, wait. Είμαι σλακτίνα, θα γίνεται τώρα. Σχολείο. Πώς πηγαίνει τις μέρες. Είναι νύχτα και λέγεται κάνει. Αυτό πρέπει να το κάνω edit out. Νομίζω έχω αργήσει. Εντάξει τώρα ποιος σχέζεται. Τουκι. Τι γίνεται εκεί. Μια μούνια, δηλαδή πέρασε. Γιατί άργησες, τι ώρα είναι αυτή. Είναι 11:48. Κάτσε, τώρα κάτσε. Στο μεταξύ είναι 11:48. Ναι, γι' αυτό το είπα. Κάτσε τώρα κάτω. Είμαι έτοιμη να μιλάω στα διαγωνίσματα. Οκ. Κάτσε σε μια θέση. Α, Τώρα. εντάξει, γιατί. Εντάξει, κάτσε κάτω. Τελείωμε ηλίθεια. Συγγνώμη γιατί είναι. Τώρα θα μιλάς. Μοιράσω τα διαγωνίσματά σας. Ναι, άσε κάτω το κινητό Μαρία παιδί μου. Hi buddies! Είμαι στο σχολείο και αυτή εδώ είναι η κυρία μου. Να, τη βλέπετε. Και τώρα θα σε πάω στο διευθυντή. Υπέροχα και τα like σου, τελείωνε. Α, τι λέτε, κάτσε τι. Θα φύγω από το σχολείο. Και θα χάσω το τεστ. Τελείωνε, από πόσους γονείς σου ότι έφυγες επειδή έμαθες ότι κάνουμε τεστ και δεν το ήξερες καν. Θα ενημερώσω τους γονείς σου. Τελειώσατε. Ναι. Οκ. Πάω. Έλα μαζί μου. Σήκω τώρα. Πάμε στο διευθυντή. Μία. Τελείωνε. Τουκι. Εγώ την προλάβα τη θέση. Λοιπόν, κύριε Διευθυντή, να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ κακή μαθήτρια και ήθελε να φύγει από το σχολείο μόνο και μόνο επειδή έμαθε ότι κάνουμε τεστ. Μα κυρία. Πολύ κακό αυτό. Κυρία. Εγώ άργησα μόνο. Απ' έβλεπα στο κινητό μου και έβγαλα σόντια το TikTok. Επίσης έχουμε και κάμερα στο σχολείο. Μα δεν είπα ποτέ, θέλω να φύγω. Είπες, πάω να φύγω. Λοιπόν, κύριε Διευθυντή, ενημερώσω τους γονείς σας, κάντε κάτι. Ωραία, λοιπόν, δεν θα φύγεις από το σχολείο και θα γράψεις μια χαρά το τεστ, το κατάλαβες. KK Slay! Πάμε γρήγορα στη τάξη. Τελείωνε. Έχει πλάκα. Λοιπόν, μοιράσω το τεστ, ορίστε. Οκ, σας αρέσει η τσίκλα, θέλετε κι εσείς, θα είναι μια καρπούζι. Δεν μου το έδωσα καν. Αγαμώ του μου έφερε στο κινητό. Λοιπόν, ξεκινήστε τώρα να κάνετε το τεστ και εγώ θα περιμένω. Λοιπόν, 2 πόντους για το όνομα και άλλους 2 για το επίθετο. Τι άλλο. 9 πόντους για την υπογραφή.
έτοιμο. Ορίστε κυρία. Bye. Θα δούμε μετά τι έκανα. Ding. Τον επόμενο τύπο. Α, ναι. Bye. Μεταφορά. Είμαι μια rich κοπέλα και τι νομίζω ότι θα πηγαίνω σχολείο. Ναι, βασικά δεν έχουν άδικο, πρέπει να πηγαίνω κιόλας. Και τι είναι τόσο φτωχό κτίριο. Oh my god. Τι ώρα είναι? 11 και 56. Καλά είμαστε. Τουτσι. Τουτσι. Πέρασε. Λοιπόν, πιστεύω ότι ξέρεις ότι κάνουμε διαγώνισμα αυτή τη στιγμή. Τι λέω, φυσικά και θα το ξέρεις. Θα μοιράσω τα διαγωνίσματα. Οκ, slay. Τι μάθημα κάνουμε, να σε ρωτήσω. Τι μάθημα κάνουμε. Λοιπόν, πάρ' το. Μυθολογία. Μη σε πάρει, ορίστε. Slay. Λοιπόν, ξέρω ότι χρειάζεται κυρία την υπογραφή μου. Έτοιμο. Slay κυρία Σόφερα. Συγγνώμη. Ωραία. Άφησε το, αλλά πώς το τελείωσες τόσο γρήγορα δηλαδή. Αυτό είμαι πανέξυπνη και πάνω απ' όλα κούκλα. Ναι, αυτό είναι σίγουρο. Κάτσε κάτω. Slay. Κάτσε να περάσω να δω τι κάνετε. Έχεις σκονάκι! Έχεις σκονάκι! Τώρα. Λοιπόν, θα καλέσω τους γονείς σου στο διάλειμμα. Στο λέω, θα τους καλέσω και θα τους πω ότι είσαι η χειρότερη μαθήτρια. Παναγία μου. Καλά είμαστε. Πρέπει να καλέσω ψυχίατρο για αυτή. Λοιπόν, ποιοι άλλοι τελείωσαν? Μου έχουν φέρει η μισή τάξη εσείς οι δύο τι κάνετε τόση ώρα? Κλώθετε. Ωραία, τελείωσε ο χρόνος. Φέρτε τα διαγωνίσματα. Λοιπόν, Είμαι τόσο ωραία. θα γράψω στο πίνακα Facebook. και θέλω να μου πείτε την απάντηση. Στη Γαλλία θα γράψω το σημείο. Αυτό το σημείο. Τη μεγαλύτερη ισότητα. Δηλαδή ξέρεις. Δεν θα ξέρεις αυτή. Δεν. Μην κοιτάξεις. Λοιπόν. TikTok, Facebook, yes! Πόσους followers λες να έχω? Κολλητή, εσύ είσαι Λατίνα, είσαι κολλητή μου. Ποιος θα μου πει πόσο κάνει? Κανένας. 9 και 8 και 8, 16 και 1. Ξέρω. Πες. 17. Αμήν! Τουλάχιστον κάτι ήξερες. Ναι, είναι σωστό. Πας καλά! Είναι 9 επί 8. Ποιος θα μου πει πόσο κάνει? Φιτούκλα πόσο κάνει? Πόσο κάνει? Έλα να ρωτήσουμε μαζί τη Φιτούκλα. Να δούμε άμα το ξέρει. Πόσο κάνει? 82. Κατέβα 10. 72. Τι κάνετε καλά, είστε πως είστε? Καλή μου. Πήγαινε στο διευθυντή. Μία βόλτα να δεις αν έρχομαι. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε το μάθημα. Είμαι τόσο Rich. Μπορείς να μην πετάς τα βρωμόλευτά σου στη τάξη μου και να πας στο διευθυντή και θα ρωτήσω άμα δεν πήγες. Βρωμόλευτα σαν τη μούρη σου. Bye. Αου. Το έκανα. Βασικά δεν έχω αργήσει. Έχουμε νωρίς. Τα καλά του να έρχεσαι νωρίς. Λοιπόν, όλο το σχολείο είναι δικό μου. Πρέπει να πάρω τα βιβλία. Τι έχουμε σήμερα? Ιστορία, μαθηματικά. Α, ναι. Έχουμε τεστ στη γλώσσα. Τέλεια. Ελπίζω να είναι ωραία ημέρα σήμερα. Να διαβάσω λίγο μέχρι να έρθει η κυρία λογικά.
20 λεπτά αργότερα. Τι πολύ ωραία αυτό. Αυτό το κομμάτι είναι πολύ ωραίο. Καλύτερα να διαβάσω κάτι τεστ της ιστορίας. Γλώσσας. Έχω πολλά σήμερα. Τέλεια. Παναγία μου! Γεια σας κυρία. Τι κάνεις εδώ πέρα, πόση ώρα είσαι εδώ πριν από εμένα? Αρκετή. Καταλαβαίνω. 50 Θέλεις να λεπτάκια πούμε είχα. εμείς μέσα στη τάξη να μελετήσουμε λίγο περιμένοντας τα υπόλοιπα παιδιά? Αχα. Ωραία. Ξέρεις τι, πόσο κάνει αυτό? 72. Σωστά, υπέροχα. Λοιπόν, για πες μου, θέλεις να διαβάσεις τίποτα γιατί έχουμε γλώσσα το τεστ. Όσο περιμένουμε τους μαθητές σου, θέλεις να διαβάσεις καθόλου τη γλώσσα? Αυτά που θα κάνουμε στο τεστ. Κατάλαβες. Εγώ πάω να δω πότε θα έρθουμε. Λοιπόν, λέξα. 15 λεπτά αργότερα. Ελάτε παιδιά, ελάτε. Λοιπόν, Καλά, μόνο ήρθα και η Ρίσκα. η Σλατίνα λείπει, μάλιστα και αργότερα, συνηθισμένα είναι αυτά. Ναι, παντεργή. Έχεις δίκιο. Για καθίστε όλοι κάτω τώρα. Τέλεια, φανταστικά. Θα μοιράσω το τεστ. Ορίστε. Ευχαριστώ κυρία. Γιατί... Ορίστε. Κάνει για σένα. Για σένα. Έτοιμο. Ορίστε. Τελείωσες από τώρα. Ούτε ένα δευτερόλεπτο δεν Ναι σε κυρία. Είναι πολύ εύκολο. Για φέρτο μου. Είναι πολύ εύκολο το σχολείο. Αφήστε το, αφήστε το. Είναι πολύ εύκολο το σχολείο. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι στο σχολείο. Τόσο τέλεια. Όλα σωστά. Είναι πολύ εύκολο το τεστ. Συνεχίσουμε. Ελάτε, δεν έχουμε και πολύ χρόνο ακόμα. Λίγο χρόνο μας έχει απομείνει. Κυρία, πού είναι η Σλατίνα, δεν τη βλέπω πουθενά. Και εσύ τι ενδιαφέρεσαι, είσαι ζευγαράκια? Λοιπόν, ποιος θα μου πει το θέμα του μαθήματος? Από τους που έχουν τελειώσει ρωτάω. Δηλαδή αυτό που είχαμε στο τεστ. Ακριβώς. Να πω. Ναι, φυσικά. Γλώσσα. Ακριβώς, μπράβο. Λοιπόν... Όλο το βράδυ διάβαζα. Πώς δεν ξέρω τι διάβαζα. Σου λέω είναι τόσο τέλειο. Ας γράψουμε κάτι στο... Παναγία μου. Συγγνώμη κυρία. Δεν πειράζει καλά. Απλά πριν να καλύβεις το στόμα σου όταν διηγήσει με τον ώμο σου. Ξέρω εγώ, όχι με τον ώμο σου, έτσι, ξέρω εγώ. Κατάλαβες με το χέρι. Λοιπόν, λέω να γράψω τίποτα στο πίνακα να δούμε ποιος θα το λύσει. Τι λέτε? Ναι κυρία. Ωραία. Αλλά θα είναι από γλώσσα ή από μαθηματικά. Θα είναι από μαθηματικά. Έτσι, γιατί την επόμενη ώρα έχουμε μαθηματικά, θέλω να καταλάβετε λίγο. Θα κάνουμε και τη γλώσσα μετά, αλλά θα σας βάλω κάτι στα μαθηματικά. Πόσο κάνει? Λοιπόν, πόσο κάνει... Τακ. Τουκι. Μπορείς να περάσεις, δεν είμαι χαζή, τα ακούω όλα. Λοιπόν, ποιος θα μου πει πόσο μας κάνει? Κυρία του θα λέει Λοιπόν, άμα έχεις βάλει υπογραφή, όνομα ή επώνυμο, δεν θα πάρεις μόνο 1-0. Άφησε το πάνω στο γραφείο μου, ευχαριστώ. Όνομα 2 πόδι. Όνομα του επώνυμο 4 πόδι. Υπογραφή 8 πόδι. Ναι, Δεν ξέρω πώς κάνουν όλα μαζί. Αλλά είναι πολλά. λοιπόν... Ποιος θα μου πει πόσο κάνει αυτό? 8 επί 8 συν 3 και 8 πόσο μας κάνει μαζί στο σύνολο? Κυρία, Παρακαλώ. νομίζω ότι έχετε κάνει ένα λάθος, γιατί δεν είναι 8 επί 8, είναι 8 επί
83, πρέπει να βάλετε κενό εκεί. Δεν πειράζει, τώρα φτιάξω και θα το σκέψω το στο μυαλό σου και θα το φτιάξω εγώ. Λοιπόν, ωραία, να είμαστε. Το βρήκα. Για πες μου. 75. Για να δω. 60. Πόσο είπες? 75 νομίζω είπα. Ναι, 75 είναι. Μπράβο! Μπράβο. Αλλά έκανες και πολύ ωραία. Εγώ το έκανα και πάρα πολύ. Κυρία, εσύ είστε κυρία. Πλάκα κάνω, πλάκα κάνω. Απλά εσύ πάντα το βρίσκεις πριν το γράψω, ξέρω εγώ. Λοιπόν, Δεν ξέρω τι έγινε σήμερα. Θα πάρω 9. Τελειώσαμε, ωραία. Για να δούμε. Ding dong. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα για τον επόμενο τύπο. Ναι. Πάμε. Ναι, Μην υπάρχει επόμενο, γιατί μπορεί να τελειώσει και εδώ το βίντεο και να σας πούμε αντίο. κάνω τον επόμενο. Όχι, ξεκίνησα. Ας περιμένω το πρώτο. Λοιπόν, άλλη μια μέρα που θα κάνω την πλούσια. Τέλεια. Μαθητής. Ψεύτρα. Αυτά είναι τα νάκια μου. Για παιδιά, μόλις βγήκα από τη λάμπα μου, ήταν τόσο ωραία. Οι πόρτες είναι χρυσές με μέσα μαύρα κοσμητικά και είναι τόσο τέλειο, είναι τόσο πλούσια. Έκανε 100 χιλιάρικα. Για πες μου, πού είναι αυτή η λάμπα που λες? Το χαδάκια. Πού είναι αυτή η λάμπα που λες ακριβώς? Αχ, την πήρε ο μπαμπάκας μου. Ο μπαμπακός. Σε φορτίστηκε. Ο τζουτζούκος σου. Part 2 θα τα κάνω έτσι όλο σε ένα βίντεο. Ναι, παιδιά. Οπότε όλα θα σας φανούν σε ένα βίντεο. Δηλαδή, να, αρχίζουμε, Ωραία. συνεχίζουμε. Ο μπαμπάκας σου, ο τζουτζούκος σου. Ναι, ωραία. Κάτσε κάτω, παιδί μου, σε παρακαλώ. Μα έχω τη σένα τώρα. Πού κάθομαι? Είμαι τόσο πλούσια. Έχω το πιο ακριβή νότια. Ήθελα να πω iPhone. Μήπως θέλεις να σου φέρουμε και μια χρυσή καρέκλα για να κάθεσαι στη μέση της τάξης? Τέλειωνε και κάθεσαι σε μια θέση που είναι άδεια. Τι κάνεις? Δεν είναι χρυσή, δεν μ' αρέσει. Σήκω πάνω. Και ρίξα και τα μπρο. Θα σε πάρω από το μαλλί, από το καπέλο και θα σε πάω στο διευθυντή. Για ποτέ κάτσε. Κατσικοπόδαρη. Λοιπόν, παιδιά, θα μοιράσουμε το τεστ. Ένα για σένα, ένα για σένα, ένα... Δεν το χρειάζεσαι. Ένα για σένα, ένα για σένα, ένα για σένα. Πλάκα κάνω, θα μοιράσω το τεστ. Ορίστε. Άγαμα. Αχ, δεν ήθελα να μου το φέρεις. Το θέλετε πίσω. Ξέρω ακριβώς. Όνομα, Διαπότη. Επώνυμο. Το έχω μάθει από τη Σλετίνα και τη Rich Girl. Λοιπόν, Όνομα, Διαπότη. Επώνυμο, Διαπότη. Και υπογραφή. μετά τι μάθημα? 8 πόδι. Έτοιμο, τελείωσα. Μπορεί η υπογραφή είναι 9 πόδι. 9 πόδι. Τελείωσα. Είμαι έξυπνη. Καλά. Παιδιά, λοιπόν, χτες πήγα στο mall. Πήρα κάτι καινούρια χρυσά σφουλαρίκια από κανονικό χρυσό. Και ήταν τόσο τέλεια. Μέσα τη δασκάλα. Μπορεί φίλε, πώς ήθελα να την κρίσω, αλλά θα βοηθώ. Και ήταν και σετ με ένα τέλειο κολλέ. Με αληθινό χρυσό. Τέλειο. Απίθανο. Το οποίο αυτή τη στιγμή το έχω στο δωμάτιό μου που είναι 2 inches περισσότερο. Και
στο ράφι μου και είναι πάρα πολύ ωραίο στο τροχόσπιτο, στη βίλα μου. Σε ένα από τα 5 δωματιά μου. Τι? Σκάσε. Φέρτε μου ταινία. Τι? Φέρτε μου ταινία. Τι παρακαλώ, σταμάτα να μιλάς. Έχει ξεσηκώσει όλη τη τάξη μου. Αφού τελείωσες, κλείσε το στόμα σου και περίμενε. Φέρτε μου ταινία. Όχι. Καλά. Είναι στη βίλα μου. Σε ένα από τα 5 δωματιά μου. Τέλος πάντων, αυτά. Σκάσε πια, λένε. Έμα πια, έχω και σένα εδώ πέρα. Πάω στο διευθυντή. Πήγαινε. Διευθυντή! Τουκ, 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 τουκ. Μου πες το κινητό. Δεν πειράζει, κάτσε εκεί κάτω, μια χαρά είναι. Παναγία μου. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, τέλος πάντων. Τουκ, τουκι, τουκι. Τουκι, τουκι. Περάστε, ποιος με ενοχλεί. Εγκά, σε ελαχλάω λοιπόν. Απίθανα. Σήμερα το πρωί ήρθα από τη Λαμποργκίνη μου και να δώσω ναι. Συγγνώμη. Στο θέμα μας. Ναι, τι είναι το θέμα μας. Το θεματάκι μας. Ποιο? Η κυρία είπε σκάσε πια νωρί, σκάσε. Αυτό μου είπε. Θα το δω από τις κάμερες. Είπε κάτι παρόμοιο. Αυτό που σου είπε είναι σκάσε. Σκάσε πια, σκάσε. Σου είπε να σου πω κάτι. Κοπέλα μου, να σου πω κάτι. Σκάσε. Είπε και σε μια φάση σκάσε, σκάσε. Είπε σε μια φάση. Εντάξει, και εμένα δεν με νοιάζει αυτό. Είναι φαλάμπρος το κύριο Διευθυντάκο. Ναι. Πού είσαι ο κύριος Σέρς, αλλά πριν το πούμε αυτό, το κάνουμε edit out. Θα πάρω τους γονείς σου για αυτό που κάνεις εδώ πέρα και δεν θα την απολύσω κιόλας γι' αυτό. Εντάξει, ευχαριστώ που μου το είπες, αλλά... Αντίο. Κακή συνέχεια, καλή συνέχεια. Να. Τι έγινε, θυμήθηκες ότι έχεις και μία τάξη που πρέπει να τη σέβεσαι. Θυμήθηκα ότι έχω και μία κυρία. Παναγία μου. Αυτό θα έλεγα κι εγώ. Όχι. Θυμήθηκα ότι έχω την κολλητή μου. Δεν πάω ξανά, χωρίς αυτή. Έχεις δίκιο. Αυτό θα έλεγα κι εγώ. Ταιριάζω σε αυτή τη ζωή πια. Λοιπόν, ανοίξτε όλοι το δεύτερο τεύχος στο βιβλίο, το χοντρό της γλώσσας. Τι σημαίνει βιβλία? Δεν θα σου το συλλαβήσω, απλά άνοιξε το βιβλίο λεπτό γλώσσας. Είναι το βιβλίο. Των εργασιών. Φιτούκλα, τι είναι το βιβλία? Φιτούκλα, εσύ είσαι φιτούκλα 2. Είναι ένα χαρτί, πολλά χαρτιά. Είναι ένα σκληρό χαρτί που μέσα έχει πάρα πολλά χαρτιά. Και διαβάζουμε με αυτά τα χαρτιά, κάνουμε ανάγνωση και σήμερα είχαμε ανάγνωση στη σελίδα 72. Δεν μ' αρέσει το βιβλίο να πούμε στο Υπουργείο να το αλλάξει. Λοιπόν, τελείωνε και άνοιξε το βιβλίο σου. Δεν θέλεις να μου σπάσει τα νεύρα πια. Θέλω μόνο μία χάρη. Τι σημαίνει 72? Είναι το 7 και το 2. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα πια. Έλεγα πρέπει να σου τα λέω. Δεν σου ξαναλέω τίποτα. Να ρωτήσεις την κυρία. Αλλά δεν χρειάζεται να μου λες και μόνη μου μπορώ να σου τη γράφω. Πότε θα σου δίνει το βιβλίο μου. Κοίτα, το έχω έτσι. Δεν μπορείς να δεις. Παιδιά, θα τα σπάσετε. Πάει και το δικό σου το κινητό, να. Σκάσε ρε. Θα τα σπάσετε. Εσένα πάλι ποιος σου μίλησε. Συνεχίζουμε εμείς. Ναι. Ναι. Λοιπόν, η ώρα πήγε διάμεση, πάμε για ύπνο. Απίθανα και εμένα τι μου το λέει. Συνεχίζουμε. Λοιπόν. Καλά. Το κλάκι. Είμαστε παράνομοι. σου λέω. Ήμουνα σε ένα ήχο, στο δωμάτιό μου να τέλει. Δεν με νοιάζει τι θα μου πεις. Σταμάτα να μιλάς. Μωρή, Δεν μπορεί. δεν μου λες. Εσύ γιατί μιλάς όλη την ώρα και δεν ξέρεις καν την 72 το βιβλίο. Δεν ξέρω.
Δεν ξέρεις καν τι είναι η λέξη γλώσσα. Πες μου, τι είναι η γλώσσα? Ψάρι. Ψάρι. Και μερικές φορές υπάρχει και μέσα στο στόμα μας. Και ποια άλλη γλώσσα υπάρχει που ξέρουμε? Ψάρι. Τι ψάρι! Εκτός από το ψάρι και αυτό που είναι μέσα στο στόμα μας, ποια άλλη γλώσσα ξέρεις εσύ? Τη γλώσσα, η οποία γλώσσα είναι στον τοίχο, στο ταβάνι. Δεν υπάρχει αυτή η γλώσσα που μου λες, κορίτσι μου. Η γλώσσα, παιδί μου, ελληνικά, αγγλικά, γερμανικά. Εντάξει, πάλι καλά που Αυτές οι μου... γλώσσες. Εντάξει, μου το είπες. Λοιπόν, παιδιά, λίγο pause. Pause. Μας φωνάζει η grandma. Sorry. Κορίτσια, Άμα λέτε. Παιδιά, συγγνώμη, πρέπει να τελειώσουμε το βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο. Λοιπόν, Ναι, πρέπει να πάμε να κοιμηθούμε. άμα σας άρεσε, κάντε Αύριο έχουμε γήπεδο, like και subscribe. Τα λέμε. Καλό βράδυ.